Λοιπόν, κατέβηκε ένα φρέσκα, κυρίες και κύριοι, από το... Πώς λέγεται αυτό το μηχάνημα? Slow bike. Πώς λέγεται, Ντίνο? Slow? Slow bike. Κυρίες και κύριοι, σε λίγο. Συνδυάζεται με πολλά πράγματα. Με τι συνδυάζεται? Με βραδινή ζωή, Λέγαμε ότι εδώ πέρα έχουμε ένα πάρτι έχουμε ζήσει. Χθες το βράδυ χάσατε το κυριότερο. Σοβαρά και ωραίο πάρτι. Τρελούς χορούς και δεν Χορό στο χιόνι, έξω το βράδυ, 3 η ώρα και λίγο βραδινό σκι. Και βραδινό σκι. Το κυριότερο από όλα, παιδιά, είναι το καλύτερο από όλα. Και μια άλλη φορά που θα έρθετε θα κάνουμε ένα έτσι βραδινό. Μια που μάθαμε να κάνουμε την ημέρα, ας μάθουμε και το βράδυ. Να ομολογήσω λίγο κάτι, η Ράνια ήταν εκπληκτική σκιέρ, παιδιά. Για δεύτερη-τρίτη φορά που έβαλε τα σκι της ήταν καταπληκτική. Δηλαδή ήταν. Μεγάλη πίστα, βέβαια. Για τη μεγάλη μιλάω πάντα, δεν μιλάω για την Ήταν λίγο επικίνδυνο, νομίζεις? Μήπως δεν έκανε, τι μοντέλο είναι αυτό, τι μοντέλο, ξέρεις αυτά, θα κάνετε εσείς? Όλα αυτά είναι όλες αγωγής. Όλες αγωγής. Από τη Γερμανία. Το χιόνι είναι δικό μας. Το χιόνι είναι δικό μας. Το χιόνι είναι δικό μας, κυρίες και κύριοι. Μας καταλάβαμε, στο βουνό, με γάτια και κρατώντας μπαστούνια. Έτσι, εκεί πάρε, 1, 2, 3. Έχουμε και ένα λιβιάνο. Θα κατεβούμε κεντρική, έτσι. Είναι καταπληκτική, κυρίες και κύριοι. Είναι η ομάδα των εκπαιδευτών από το Ski and Sport. Κατεβαίνοντας έτσι σε συνδυασμούς είναι μαγεία. Μαγεία, μαγεία. Ελπίζω να παίρνω καλά πλάνα. Το βουνό, το χιόνι, πέφτουν προς τα πάνω μας! Τέλειο! Είστε καλά. Πώς πηγαίναμε? Τα χέρια μου πάγωσαν. Έλα, κάτσε, δεν μπορώ να πατήσω το κουμπί, ρε. Πάτα το. Πάτα το. Έρχονται, κυρίες και κύριοι, είναι υπέροχοι. Συγχωρέστε μας για τα πλάνα από αεραστεχνική κάμερα. Και με παγωμένο κάμεραμαν. Ακούστε τις φωνές τους. Οι αρχές είναι, όχι φωνές. Τέλει! Κοιτάξτε, Άντε! όπιστε, μεριά. Κάντε. Γυρίσαμε τα πάνω κάτω. Τα μπρος πίσω. Ό,τι ανεβαίνει κατεβαίνει. Ιδού η απόδειξη. Γιώργος Μαρίνο.